να μπαίνει μέσα στην αίθουσα όπου θα ψηφίσει. Χαιρετά εδώ όπως... Μπράβο, τη χειραψία όλο το δικαστικό αντιπρόσωπο, τους εκλογικούς αντιπροσώπους, την Βουλευτική Επιτροπή. Μάλιστα. Και βγάζει ταυτότητά του. Ακριβώς. Και τώρα θα δώσει την αστυνομική του ταυτότητα. Την έδωσε ήδη. Θα παραλάβει τα ψηφοδέλτια. Παίρνει τα ψηφοδέλτια και θα πει στο παραβάν. Μάλιστα. Δεν ακούγομαι. Να. Αυτή τη στιγμή λοιπόν μπαίνει στο παραβάν για να ψηφίσει και ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ. Να πούμε ότι νωρίτερα υπήρχαν εδώ εκτεταμένες έρευνες, όπως προβλέπεται εξάλλου σε κάθε πολιτικό αρχηγό στο σημείο που ψηφίζει, από την αστυνομία. Είχαμε αστυνομικές δυνάμεις να φρούρουν την περιοχή για κάθε ενδεχόμενο. Δεν έχουμε κάτι το οποίο θα είναι άξιο αναφοράς, οπότε όλα κινούν κανονικά. Μάλιστα. Και περιμένουμε εμείς να ασκήσει το εκλογικό του δικαίωμα ο κύριος Βενιζέλος για να βγει έξω στη συνέχεια, να ακούσουμε τι θα δηλώσει και αυτός. Να πούμε επίσης όσον αφορά τώρα τη Θεσσαλονίκη, μια που έχουμε αυτή. Ολοκλήρωσε ήδη η ζήση. Ολοκλήρωσε ήδη και βγαίνει τώρα έξω για να ρίξει το ψηφοδέλτιο στην κάλπη. Μάλιστα. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Αυτές ήταν οι κουβέντες που είπε ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να ακούσουμε τον κύριο Βενιζέλο. Σήμερα είναι η κρίσιμη μέρα για τη χώρα, για την πορεία της, τη φυσιογνωμία της μετά το 1974. Οι Έλληνες πολίτες ξέρουν ότι σήμερα αποφασίζουμε. Έχουμε στην Ελλάδα εκλογές σε δύο γύρους. Ένα γύρο εκτόνωσης και ένα γύρο απόφασης. Μιλήσαμε στον ελληνικό λαό με ειλικρίνεια. Είπαμε όλη την αλήθεια. Οι πολίτες γνωρίζουν πλήρως τις καταστάσεις, τα προβλήματα, τους κινδύνους, τις προοπτικές. Η ψήφος του λαού προφανώς μας αφορά και περιμένουμε την κρίση του με απόλυτο δημοκρατικό σεβασμό. Η σημερινή όμως ψήφος, η σημερινή απόφαση του λαού αφορά τον ίδιο τον πολίτη, την οικογένειά του, τα παιδιά του, το μέλλον του. Αυτό που θα προκύψει από την κάλπη θα μας προσδιορίσει. Προσδιορίζει τον τρόπο που θα ζήσουμε. Άρα περιμένουμε να δούμε πού πηγαίνει η χώρα και ελπίζουμε πραγματικά πως ο λαός θα κρίνει με ιστορική συνείδηση, έχοντας υπολογίσει τα πάντα με ψυχραιμία, με κοινή λογική και με ελπίδα και αισιοδοξία για το μέλλον.